Αρχίζουμε. Και πάντα ονειρευόμουν να άρχισα με το τζιπάκι, εσύ βέβαια. Τζιπάκι θέλεις. Εγώ δεν το θέλω. Όχι, εσύ το θα δεις. Αν και το θες έτσι, ναι, το ξέρω. Μα τώρα έτσι στα κύγα, έσω δεν το πιάνω. Ελάτε πιο όλα, είμαι φορή. Περίμενε. Για να βλέπει. Έλα. Περίμενε ρε, να τραβήσουν λίγο G. Δεν μπορούνε. Πήγαινε από εκεί εσύ. Προχωρεί. Εδώ. Πώς είναι ο πίνακα. Εγώ επιτρέπω και τις μέρες να βάλω στο Facebook. Μέρα νυχιού, μη Facebook. Facebook. Yes. Η μέρα νυχιού να με βάλει στο Facebook. Παπά, η μέρα νυχιού να με βάλει στο Facebook. Είπε η μέρα νυχιού να με βάλει στο Facebook. Της είπα και μου είπε γίνει. Άντε ρε πούντους. Γίνεται, παπά, γίνεται. Αλλιώς πραταράκι. Αγγέλη να μας Παπά, πουλήσει. γίνεται. Θέλω να κάνουμε μια συμφωνία μαζί σου μετά. Παπά, Ελεκτρόδαρες. Συμφωνία να μου πουλήσει έναν αναλόγιο που έχει. Όχι τόσο, δεν έχει και πας στην κουλιχάρα. Θέλω να δω. Και ο πίσω μπορεί να κάτσει πίσω από την κουλιχάρα. Εκεί. Για να σε κάνει ταινία. Το πουλήσεις. παπά. Είπα του για που είναι. Τώρα πιάσαμε λεφτά και τις πέτρες. Της είπα ότι θέλω να μου βάλει στο Facebook και είπε ναι. No. Εντάξει, οκ. Λοιπόν, αρχίστε. Πάντα ονειρευόμουν ένα ανοιχτό τζιπάκι. Αυτό μας έλειπε, τώρα τι να σου πω. Πάντα γκρινιάρα ήσουνα κι αγύριστο κεφάλι. Και εσύ είχες την απέτηση να σε υπηρετώ. Ήθελα στην τουλάπα. Εσύ είδαμε και δεν το άκουγα, εντάξει. Θα το Κωνσταντήσει. Ξανά σου εξήγησα. Συγγνώμη. Ξανά από τα εκεί. Σβήνει. Ναι, από την αρχή. 1, 2, 3. Πάμε. Πάντα ονειρευόμουν ένα ανοιχτό τζιπάκι. Μόνο αυτό μας έλειπε, τώρα τι να σου πω. Πάντα γκρινιάρα ήσουν κι αγύριστο κεφάλι. Και εσύ είχες την απέτηση να σε υπηρετώ. Ήθελα στην τουλάπα μου να υπάρχει μια τάξη. Ήθελα στην τουλάπα μου να γίνεται χαμός. Παλιές φωτογραφίες σου θα θέλα να έχεις κάψει. Μπροστά στους ξένους θα θέλα να σε πιο σοβαρός. Πόσο άλλαξες, πόσο άλλαξες. Τα όνειρά μου κόκκινα, τα όνειρά μου άσπρα, ρούχα μαζί που πλήθηκαν και έχουνε γίνει ροζ. Ρούχα μαζί που πλήθηκαν και έχουνε γίνει ροζ. Ήθελα στα γενέθλια να μου φέρνες λουλούδια. Ήθελα στα γενέθλια μόνος μου να τα πιω. Να με γλυκό να νούριζες τα βράδια με τραγούδια. Άσε με πήγε 4, θέλω να κοιμηθώ. Κοίτα καλέ που έμπλεξα, θα σπάσω αυτό το μου. Έλα, Κοίτα. πάνω που ετοιμαζόμουνα το ίδιο να σου πω. Κάντε
Μα έλα που σ' αγαπώ. Πόσο άλλαξες